τρεις συνεργάτες της εκπομπής Μπες στο κλίμα. Θανάσης, Ανδρέας και βεβαίως Κωνσταντίνος. Θανάση, σου αναθέτω εδώ τη φύλαξη της σακούλας, το άνοιγμα και το κλείσιμό της, όταν θα σου δίνω όλες αυτές τις συσκευασίες που είναι για ανακύκλωση. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε, μπλε κάδος. Ναι. Πλαστικό, μέσα. Μπαίνει μέσα. Και αυτό το πλαστικό, το πιάμε όλο Παραμένει. μας στο νερό. Ανακυκλώνεται, Θανάση, το αλουμίνιο. Και βέβαια. Και βέβαια, κατευθείαν για τον μπλε κάδο. Λοιπόν, τώρα, τι κάνουμε με αυτό εδώ το βάζο μας, το γυάλινο. Κωνσταντίνε, ανακυκλώνεται το γυαλί ή όχι? Ναι. Γυαλί και λευκό σίδηρο στο καπάκι μας, το διαχωρίζουμε και μπαίνει κατευθείαν στη σακούλα. Αυτά λοιπόν τα ποτήρια εδώ ανακυκλώνονται κανονικά, λέμε, αλλά κοιτάξτε, είναι λερωμένα. Όταν είναι λερωμένα, Δεν όχι. μπαίνουν ποτέ. Για πες το. Όταν κάτι είναι λερωμένο, πρέπει πολύ καλά να το καθαρίσουμε και μετά να το βάλουμε μέσα στην μπλε σακούλα. Ωραία, παίρνω και αυτό από τη συσκευασία του Blu-ray. Μειώνουμε τον όγκο των σκουπιδιών μας όσο μπορούμε. Θα το πατήσουμε μετά να γίνει τελείως όσο μπορούμε, να μην πιάνει χώρο. Βάλτε το στην άκρη. Βεβαίως ανακύκλωση για αυτή τη συσκευασία. Παιδιά, νιώθω ότι τα ξέρετε πάρα πολύ καλά, γι' αυτό πρέπει να σας δώσω τα βραβεία σας. Έχετε βραβείο. Μπλε κάδος, μικρός μπλε κάδος για το φίλο μου τον Κωνσταντίνο για να γίνει μια υπέροχη μολυβοθήκη. Συγχαρητήρια, κυριέ μου. Μπλε μολυβοθήκη, μπλε κάδος για το φίλο μου τον Ανδρέα και για μένα. Όχι, για σένα, συγγνώμη. Και για το φίλο μου τον Θανάση. Έχουμε και αυτές εδώ τις συσκευασίες, θα τις ανακυκλώσουμε. Ναι. Βεβαίως. Είμαστε έτοιμοι να τα πάρουμε όλα αυτά. Εκτός από αυτά που δεν ανακυκλώνονται. Πηγαίνουμε στον μπλε κάδο και πηγαίνουμε στον μπλε κάδο γιατί αυτή εδώ η εκπομπή πώς λέγεται? Μπες Μπες στο στο κλίμα. κλίμα.